Παραπάνω. Και εδώ είναι 18. Εγώ βάλω 13. Μόνο 4 έχασες, άσε μας μωρέ. Όχι, 12 έβαλα 13. Εδώ μωρέ, να μαθαίνεις. Πιο πιστό. Ναι. Τέσσερα. Όκτω. Όκτω. Δεν περνάει το 13. Δεν το περνάει το 13. 11. Δεν περνάει. Κόμμα 10. 11. Ναι. Αχα, νομίζεις μπήκε κι άλλο που ήταν εδώ πάνω. Είναι στην νύχτα. Τι λες μου, και πήγανε 50 κάτω πήγανε και τα έχουμε στην κάμερα. Τα έχουμε τραβηγμένα.